Σήμερα συνεχίζουμε τον τουρισμό. Τέταρτη μέρα στην Εύβοια, Βόρεια Εύβοια. Πήγαμε στα ελληνικά. Ελληνικά Εύβοιας ή Εββίας. Λοιπόν, θα πάμε κάτω στην παραλία, στον Άγιο Νικόλαο. Θα δείτε εκεί πέρα, είναι πολύ καλή παραλία, από τις καλύτερες, πιο όμορφες παραλίες της Βόρειας Εύβοιας. Θα πάμε εκεί να κάνουμε μπανάκι. Έχει πολύ καλή παραλία, ψηλή άμμο, τέλος πάντων, για μικρά παιδιά και τέτοια, να παίξει και γλέι εδώ. Και έχει και το Ξοχλήσι, που είναι ουσιαστικά ένα νησάκι τα λίγα μέτρα από την παραλία. Μπορείς να πας και κολυμπώντας, δηλαδή. Θα πάμε μαζί, θα πάρω και την Αγλαία στη βαρκούλα της και θα πάμε δυο μέρες απέναντι μετά. Θα πάμε να ανάψουμε κεράκι. Η διαδρομή είναι τέλεια, παιδιά. Έχει στροφιλίκια, κάτι που αγαπάει το Άικο. Όσοι μπήκαμε στο χωριό, πάμε αριστερά και παραλία. Όλα ελληνικά λέει. Καλώς ήρθατε. Το λαπέτο ακούγεται, ενώ το έχω κλειστό. Έκανε κάτι lounge και παρτάλιασε, άνοιξε. Κάμουν έκοψε τις βίδες από τη γλώσσα που έχει. Έχει κύμα. Δυστυχώς έχει κύμα. Έχει κύμα να πούμε, αλλά εντάξει, είναι η ρηχή θάλασσα. Πέναντι είναι ο Άγιος Νικόλαος. Κάτω έχει ψηλή άμμο, ωραία. Θάλασσα είναι ζεστούκι εκεί πάντως. Σκιάθος είναι απέναντι. Δεν θα πάμε μέσα. Θα κάνουμε λίγο πάνω κανονικό και μετά θα πάμε. Πάμε για απέναντι εκεί. Τη βάρκα εδώ. Ας έχει και λίγο... Κύμα. Έχει λίγο νεαντάρα. Πάμε απέναντι τώρα. Εδώ Αγλαία, πατάω δεν πατάω. Να δούμε να μπορέσουμε. Πρέπει να κάνεις και εσύ λίγο κύμα Αγλαία. Κάνω, γιατί πάω έτσι. Όπως πας. Κάνω. Κάνε έτσι. Δεν πατάς και εσύ μπαμπά και όλο σας το. Όχι, καλά, τι να πατήσουμε, δεν έχει βάθος. Κάνω μία με το ένα χέρι, μία. Πάμε τώρα εδώ, στο νησάκι, να δούμε λίγο κάτω. Αναβρήκα. Μου είπαν ότι έχει. Μπορεί να έχει ένα σημείο.
κάνει. Εδώ λίγο που πάμε παπά. Λοιπόν, να κλείσουμε λίγο την κάμερα και να κάνουμε λίγο κουλίπι καλό για να πάμε μέσα. Φτάσαμε. Ζήτα. Κοιτάξτε μακριά. Η Αγλαία, η κάπτεν Αγλαία. Με το καράβι της έφτασε. Λοιπόν, θα μπαρκάρουμε εδώ τώρα. Θα δώσουμε και τη βαρκούλα μας και θα πάμε να ανάψουμε. Και σίγουρα έκανε μια βλακία να έρχομαι χωρίς παντόφλες ή το θέλει το παπουτσάκι που είναι θαλάσσης, είχε η αλεξία. Μπορούσα να το πάρω γιατί βοηθούσε και μέσα εκεί πέρα, γιατί είναι ρεχά, μπορείς να πατήσεις και στα βράχια λίγο πάνω, γιατί, αλλά θέμα είναι να έχεις παπούτσια γιατί έχει αχινούς. Βέβαια δεν είδα μέχρι το αχινούς, αλλά δεν μετά. Πάμε γλυκά. Πάμε. Πάρα. Αου. Είναι τα πέτρες έξω. Πρέπει να μπει γλιστρές εδώ, έτσι, γιατί γλιστράει, Πίσουμε. Και που φαίνεται η ομπρέλα η τελευταία, εκεί είμαστε. Όποιοι έρθετε εδώ να βάλετε παπούτσια και να έρθετε, ή πέδουλο ή παπουτσάκι θαλάσσης, να μην σας φύγετε, παντόφλες θα σας φύγουν. Απέναντι είναι σκιάθος. Απέναντι ακόμα ένα νησάκι. Κι άλλο νησάκι. Ναι, κι άλλο νησάκι και μικρό. Θα θέλει πολύ χρόνο για να πάει κάπου. Ναι. Εντάξει, η επιχείρησή μας ήταν λίγο άκυρη, γιατί το κλεισάκι είναι κλειστό. Δυστυχώς. Δεν πειράζει, ωραία βόλτα κάναμε. Ναι. Ας κάνουμε το σταυρό μας εδώ. Δείτε στη δουλειά. Εδώ είναι πολύ καλά. Όχι στο πιλιακό, ναι. Είναι πολύ. Τέτοιον αέρα, πάει η πίτσα αυτό τώρα. Πάμε να πάρουμε τον δρόμο της επιστροφής. Πήρα τις Άγκυρες. Καμπάνα δεν βλέπω να έχει. Το βαρύδι. Έχει την παραλία εδώ, άμα θες έχεις μπανάκια. Αλλά περιορισμένα, στα 10 μέτρα έχει βράχους. Πρόσεξε, για πάρει εδώ τις πετρούλες, Πάτα στην άκρη, καλέ. Εδώ. Δεν θα φύγουμε τώρα αμέσως. Από πού? Όχι, καλέ.
Στην άκρη πάτε, στην άκρη. Στην άκρη να πατήσεις. Πήγαμε λοιπόν. Πήγαμε. Γυρίσαμε. Μαμά! Πιο δύσκολο. Η επιστροφή ήταν πιο δύσκολη γιατί έχει κύμα και στραβά μέσα. Μαμά! Μαμά, Η Κάπτην Αγλαία τα κατάφερε. με το βοηθάκι στον παπά. Ναι. Να πάμε νο. Πάμε. Πάμε, μαμά. Πάμε. Έλα, Κάπτην Αγλαία. Μαμά! Έφτασε η Κάπτην Αγλαία. Έφτασε η Κάπτην Αγλαία. Σε μαμά. Είμαστε στο χωριό Ελληνικά. Εδώ μάλλον πρέπει να είναι και η πλατεία της Απόβολου. Το χωριό ανεβαίνει αρκετά ψηλά οι δρόμοι. Έχει ψώμενο το χωριό από τη θάλασσα. Δεν ξέρω από εδώ μου κατεβαίνει πάνω φυσικά τέτοιο δρόμο που είναι αδιέξοδο. Έχουν βλέπω τρακτεράκια εδώ ιστορίες. Φαίνεται η θάλασσα κάποιο βάθος. Ανεβήκαμε αρκετά στο χωριό ψηλά. Έχει σούπερ μάρκετ εδώ είδα, γεράδικα. Εντάξει. Κάτω εκεί στην παραλία βέβαια έχει εστιατόρια τα πάντα. Και ένα το Ιώτα απέναντι. Έχει όλα ελληνικά. Εδώ παιδιά βλέπετε ότι είναι καμένα, τα έχουν κάψει εδώ τα πάντα. Αλλά φαίνεται ότι έχει πολύ γρήγορη βλάστηση κάτω, έχει πρασινίσει ο τόπος.
Κούβες λέγεται εδώ το χωριό. Είμαστε πολύ κοντά στην έδρα μας, στο Πευκή. Φτάσαμε στο Αρτιμίσιο. Μετά αμέσως πολιτά είναι το Πευκή. Φτάσαμε στο Πευκή. Θα είναι κοντά στο χιλιόμετρο. Δεν είμαστε εδώ. Η ώρα το μεσημέρι είναι. Διαμαγείας το βράδυ γεμίζει εδώ το πεζοδρόμιο. Γεμίζει κόσμο, δεν μπορείς να περπατήσεις. Ενώ την ημέρα και τις πρωινές ώρες δεν έχει πάρα πολύ κίνηση. Λες τώρα εντάξει, δεν έχει πολύ κόσμο εδώ, δεν κάνει, αλλά το βράδυ γίνεται της μουρλής.
Φτάσαμε στον προορισμό μας, εδώ μένουμε. Κωνσταντίνος Rooms. Τέλεια, πολύ καλά. Πολύ καλοί ανθρώποι. Εξυπηρέτηση full για όλα. Πάρα πολύ καλά, σας το προτείνουμε. Και 200 μέτρα από τη θάλασσα, με τα πόδια πάμε.